Το όριο λοιπόν για το παγκόσμιο πρωτάθλημα στο Daegu είναι 51-80. Αυτό κυνηγούν οι Ελληνίδες πρωταθλήτριες. Άλισον Φίλιξ η καλύτερη με 49-81 για φέτος στον κόσμο. Το έκανε στο Diamond League στη Ρώμη την περασμένη εβδομάδα. Θυμίσουμε λοιπόν Μπελιμπασάκη, Δερβένη, Χαλκιά, Σύρου και Καρατζά. Φυσικά τα μάτια όλα στραμμένα στη Φανή Χαλκιά. Έφυγαν οι κοπέλες πολύ καλά. 2 Μπελιμπασάκη, 3 Δερβένη, 4 Χαλκιά, 5 Σύρου. Η Δερβένη έχει πιάσει πολύ δυνατή στα πρώτα μέτρα την Χαλκιά. Έχει περάσει τη Σύρου αλλά και την Καρατζά. Είναι πολύ γρήγορη στα πρώτα μέτρα. Να δούμε αν θα αντέξει, αν θα καταφέρει. Η Χαλκιά έχει μείνει πίσω. Η Σύρου τώρα έπιασε την Καρατζά. Ανεβαίνει και η Χαλκιά. Η Δερβένη είναι αυτή που προηγείται. Αγνή Δερβένη. Τελική ευθεία λοιπόν θα μπει πρώτη η Δερβένη. Ακολουθούν Σύρου και Χαλκιά. Η Σύρου έχει μείνει στην δεύτερη θέση, πιο πίσω η Χαλκιά. Ανεβαίνει και η Μπελιμπασάκη από την δεύτερη διαδρομή. Ενώ η Δερβένη τερμάτισε πρώτη 52-86. Πολύ καλή η Αγνή Δερβένη. Είναι καλύτερη στην Ελλάδα τελευταία. Και κάνει και ατομικό ρεκόρ. Πολύ δουλεύει πάρα πολύ η Δερβένη. Έφυγε δυνατά τα πρώτα μέτρα. Έπιασε αμέσως και τη Χαλκιά και τη Σύρου και την Καρατζά μέσα στα πρώτα 150 μέτρα. Θα το δούμε ξανά φυσικά. Έχει δοκιμάσει πολλά Έχει περάσει αθλήματα. Και 800 ήθελε και 200 έχει κάνει. Είναι δυνατή κοπέλα. Φανταστική κούρσα. Μπράβο στην Αγνή Δερβένη. Ξανά εδώ στα πρώτα 150 μέτρα λοιπόν έχει περάσει 3 αθλήτες. Και εδώ τα τελευταία 100 μέτρα, που είναι μόνη της κυριολεκτικά, δεν καταλαβαίνει τίποτα, θα τερματίσει. Τερματίζει με χαρακτηριστική άνεση. Στο Άλμενης Μήκος, Δημήτρης Διαμαντάρας. Που τρέχει στην τέταρτη διαδρομή. Έχουμε και την Βουκόλοβα τη Ρωσίδα που είναι στο 5. Και έτοιμες οι αθλήτριες με την Κολάροβα, την Πρίστουπα, την Πετράν, την Βουκόλοβα και την Γαράνη. Λοιπόν, καλύτερα από όλες πάει η Πετράν, κυνηγάει η Πρίστουπα. Βλέπετε μπροστά να είναι η Βουκόλοβα. Έχει μείνει πίσω η Γαράνη και ανεβαίνει η Πετράν. Η Πρίστουπα και η Βουκόλοβα. Η Πρίστουπα μπαίνει πρώτη στην τελική ευθεία. Πρίστουπα και Βουκόλοβα οι δύο πρώτες και ανάμεσά τους η Πετράν. Πρίστουπα από την Ουκρανία είναι μπροστά, την ακολουθεί η Βουκόλοβα, τερμάτισε πρώτη Πρίστουπα, δεύτερη Βουκόλοβα και τρίτη Πετράν. 53-62 ο χρόνος για την νικήτρια, την Ουκρανή Πρίστουπα. Αυτά λοιπόν και στα 400 μέτρα απλά των γυναικών.